Οπότε, τι γίνεται, τι βλέπουμε συχνά. Οι πιο νότιες χώρες έχουν το εξής. Έχουν πολύ μεγαλύτερη συσχέτιση με τον τζόγο. Οπότε, συνήθως εκεί πέρα το content πρέπει να δείξει τη διαφορά ανάμεσα στην επένδυση και στον τζόγο και να ηρεμήσει τα πνεύματα και να πάει σε πιο μακροπρόθεσμες επενδύσεις. Δηλαδή να πεις σε έναν άνθρωπο ο οποίος, πραγματικό case, λέω εγώ συνέχεια στα βίντεο μου ότι ξέρεις, κατά την άποψή μου η καλύτερη επένδυση για το μέσο Έλληνα είναι να βάζει όσα περισσότερα μπορεί στο VUAA που παρακολουθεί τον S&P 500, δηλαδή ολόκληρη την Αμερική, και να περιμένει μια μεσοσταθμική ετησιοποιημένη απόδοση 10%. Ωραία. Και μου γράφει σχόλια από κάτω, εξαιρετικό, ακόμα το θυμάμαι, νομίζω πέρασε 2 χρόνια. Τι λες ρε εσύ φίλε, το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ δίνει ένα 10. Δηλαδή ότι μπορεί να βγάλει όλη την απόδοση που θα βγάλω εγώ σε ένα χρόνο παίζοντας το σιγουράκι του, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Δες πόσο συνδεδεμένο είναι στο μυαλό του το ότι βάζω τα λεφτά μου σε μια επένδυση ή τα βάζω σε ένα τζόγο. Είναι το ίδιο για αυτόν. Και παρότι αυτό είναι ένα ακραίο παράδειγμα, αντικατοπτρίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό την κοινωνία μας.